Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαλάντης και σήμερα έχουμε μια καλεσμένη μας εδώ να μας ζωγραφίσει, την Ειρήνη. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξω αυτό που είδατε. Είναι σαν ένα τραβελάκι και μέσα γράφει σέλα. Λοιπόν, θα πάρετε ένα χαρτί και το βάλετε έτσι. Το βλέπετε? Ωραία. Μετά θα πάρετε ένα ψαλίδι και θα το κόψετε όσο πιο σε επαφή μπορείτε με το άλλο χαρτί. Για να σας διευκολύνω, μπορείτε μετά να το ξανά διπλώσετε και να το βάλετε ακριβώς στην μέση. Εδώ πέρα που είναι τελίτσα, εκεί που διπλώσαμε, θα βάλετε και την άκρη του χαρτιού που διπλώνετε έτσι. Να πρωτογυρίσετε, να το πατήσετε λίγο κάτω μέχρι να ισχυώσει. Δεν πειράζει και να σας ολοκληρωθεί. Μετά θα το κρατήσετε εδώ, θα το πιέσετε πάλι. Αυτό ισχύει και για όλα τα άλλα που θα κάνετε. Το πιέσετε έτσι. Εδώ. Και τέλος, απλώς μετά θα το πατήσετε έτσι λίγο. Και μετά έτσι. Προσπαθήστε να ξεχωρίσετε τη μια άκρη από την άλλη. Εδώ θα γράψετε δικά σας χρώματα. Αγγελία, ποιος το τηλέφωνο? Και Να δείξω τα χρώματα που έβαλες. ναι. Έβαλα το κόκκινο, το ροζ, το μπλε, δεύτερα και το κίτρινο. Και εδώ τώρα θα πάρετε όσο πιο λεπτή μύτη μπορείτε και θα γράψετε 1, 2, 3, 4 και τα υπόλοιπα μέχρι το 8 με όποια σειρά θέλετε. 4. Μέσα ας πούμε θα γράψετε θα γράψετε τα όμοια τους, δηλαδή όμοια, τα αντίθετα. Και μπορείτε να γράψετε και διάφορα άλλα παροδίες, ποίηματα, ό,τι θέλετε κυρίως μπορείτε να γράψετε μέσα. Τα υπόλοιπα θα διαλέξετε εσείς ένα από εδώ που μπορεί να μην είναι όμοιο. Όμως επειδή μπορεί να τύχει κάποιος και τα δύο, θα σας συμβούλευα να τους ανακατέψετε λίγο τους αριθμούς. Ακριβώς.
Χάρηκα που ήρθατε. Ας δεν το φτιάξαμε. Μαλάντι, ποιο χρώμα θες? Μπλε. Μπλε. Για να ξέρω να θυμώ. 1. Άλλον έναν. 6. 6. 2. 2. 2. Έλα εδώ παιδί. Είσαι άσχημος. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό ήταν το Δείξε βίντεο. λίγο λίγο. Ε? Γιατί. Χαρήκαμε που μας ήρθατε. Χαρήκαμε που ήρθατε. Γεια σας, μην ξεχάσετε κάνετε ένα like, αφήστε σχόλια, subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.